Έχουμε τη χαρά να έχουμε το Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Εργασίας στον τόπο μας, τον σύντροφο τον Ανδρέα Λουφερβούδη, και σκεφτήκαμε στο πλαίσιο και της προεκλογικής εστιατορίας να αξιοποιήσουμε την παρουσία του και τη γνώση του για να συζητήσουμε τα θέματα των εργασιακών σχέσεων. Όλοι ξέρετε ότι το θέμα των εργασιακών σχέσεων ήταν από τα κύρια αντικείμενα για το πρώτο κυριότερο που έβαλε στο στόχαστρο το μνημόνιο, οι μνημονιακές πολιτικές. Η απορρίθμιση του, η διάλυσή του και κατ' επέκταση η μείωση των μισθών και των οδηγών ήταν το κεντρικό σημείο τη εσωτερική υποτίμηση, τη πολιτική εσωτερική υποτίμηση και τη στοχοποίηση, και είχε και σαν συνέπεια, το ζήσαμε την περίοδο 10-14 και κυρίως από το 12 και μετά, της απόλυτης φτωχοποίησης των μισθωτών των εργαζομένων, αλλά και της καταστροφής της οικονομικής χώρας με μείωση του 25% του ΑΕΠ. Αυτά ήταν όλα συνδεδεμένα. Σήμερα έχουμε βγει από τα μνημόνια, σήμερα έχουν γίνει προσπάθειες για εξομάλυνση των εργασιακών σχέσεων, όμως η ζούγκλα παραμένει. Νόμοι μνημονιακοί υπάρχουν ακόμα σε ισχύ και η παράδοση που έχει φτιαχτεί, η κουλτούρα που έχει φτιαχτεί στην κοινωνία μετά από αυτά τα 5 τουλάχιστον καταστροφικά χρόνια, 10-15, που διέλυσαν την αγορά εργασίας, έχει αφήσει πολύ έντονα σημάδια. Αν το συνδυάσουμε με το ότι η ανεργία είναι πάρα πολύ υψηλή, βλέπουμε το συσχετισμό δύναμης το χώρο της εργασίας να είναι καταστροφικός για τους εργαζόμενους. Ένα τελευταίο τελευταία παράμετρο, η απουσία ή η αδυναμία ή δεν πληρώνει τις αλληλεξιστέρετες του συνεργαστικού κινήματος. Εδώ είναι τεράστια απουσία που υπάρχει στην Ελλάδα. Λίγες οργανώσεις συνδικαλιστικές ή ως πρωτοβάθμιες και λίγες δευτεροβάθμιες ενεργούν μαζικά και βαστήρια για την υπεράσπιση των συμφερόντων των εργαζομένων. Έχουμε μια μεγάλη αδυναμία εκεί και αυτό είναι ένα δεύτερο σημαντικό καθήκον της κοινωνίας, γιατί η προάσπιση των δικαιωμάτων των εργαζομένων δεν γίνεται μόνο από το ΣΕΠΕ, τους ελέγχους ή τους νόμους, γίνεται και από, κυρίως γίνεται από τα συνδικάτα. Αυτός είναι και ο κύριος ρόλος τους. Δυστυχώς εκεί υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη αδυναμία και ιδίως στον ιδιωτικό τομέα. Και αν υποχώρησαν όλα αυτά τα πράγματα στο παρελθόν, είναι από αυτό. Για αυτά τα πράγματα λοιπόν θα έρθουμε να ακούσουμε τον Ανδρέα τον Λουφερβούδη για να μας πει τι έχει κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ και το Υπουργείο Εργασίας για αυτά τα θέματα και τι σχεδιάζει.